Μια βραδιά γεμάτη κέφι, χορό και διασκέδαση έζησαν χθες βράδυ τόσο οι 15 αποστολές που συμμετέχουν στο φετινό διαγωνισμό Junior Eurovision, όσο και οι εκατοντάδες μαθητές δημοτικών και πλήθος κόσμου που παρευρέθηκε στο χώρο της επίχωσης στη Λεμεσό για να υποστηρίξουν την μουσική παρέλαση που σηματοδότησε την έναρξη των εκδηλώσεων της Junior Eurovision, η οποία θα διεξαχθεί φέτος στο νησί μας. Η όλη εκδήλωση άρχισε με πυροτεχνήματα που φώτισαν τον ουρανό της πόλης για να ακολουθήσει λίγο αργότερα η παρέλαση μικρών και μεγάλων, οι οποίοι αν και πρόωρα έβαλαν τα καρναβαλίστικα κοστούμια τους. Η κάθε αποστολή, κρατώντας το δικό της ήγιο, ξεφάντωσε στους δρόμους της Λεμεσού, τραγουδώντας και χορεύοντας σε ρυθμούς καρναβαλιού. Στην παρέλαση συμμετείχαν επίσης μεγάλες καρναβαλίστικες κατασκευές, οι μαζορέτες του Σώματος Κυπρίων Οδηγών και η φιλαρμονική της αστυνομίας. Η παρέλαση κατέληξε στους χαρυπόμενους, όπου εκεί ο Δήμαρχος Λεμεσού Ανδρέας Χρήστου, ο Γενικός Διευθυντής του ΡΙΚ Θέμης Θεμιστοκλέους και ο Βοηθός Γενικός Διευθυντής του ΡΙΚ Μιχαήλ Τηλιανού καλωσόρισαν τα παιδιά και τους ευχήθηκαν καλή επιτυχία και καλή διασκέδαση. Όσοι παρευρέθηκαν στην εκδήλωση είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν τα 15 τραγούδια του διαγωνισμού επί σκηνής, τα οποία παρουσιάστηκαν για πρώτη φορά και καταχειροκροτήθηκαν. Παρόμοια στη μεγάλη αυτή βραδιά ήταν και ο περσινός διοικητής του διαγωνισμού Αλεξέη από τη Λευκορωσία, καθώς επίσης και η νικήτρια του διαγωνισμού το 2005 Ξένια, επίσης από τη Λευκορωσία, οι οποίοι ερμήνευσαν τα τραγούδια που τους χάρισαν την πρωτιά. Τα παιδιά έδειχναν ιδιαίτερα ενθουσιασμένα καθ' όλη τη διάρκεια της βραδιάς. Τραγούδησαν, χόρεψαν και έδωσαν ραντεβού το Σάββατο 22